Τι έγινε, Honey Brand Girls, πώς είναι τα κέφια σήμερα, πόσα ωραία πραγματάκια έχουμε να δούμε αυτό το χειμώνα. Και στα βίντεό μας και στα Honey Brand και στα καταστήματα και στο καινούριο νέο e-shop τρελό και όμορφο. Μπείτε, κάντε εγγραφή κιόλας, ξέρετε, εσείς τα έχουμε πει κιόλας και στα live. Λοιπόν, τι θέλω σήμερα. Δεν έχει τσάντα. Και εγώ είμαι παράξενη με αυτό, έτσι λίγο νιώθω κάπως. Μου λείπει μια τσάντα δίπλα μου να κάθεται εδώ να τη νιώθω, ρε παιδιά. Το Honey Brand είναι τσάντα. Αλλά θέλω πάρα πολύ να δούμε σήμερα μια oversize, έτσι, μπαμπάτσικη όπως τις λέω εγώ, μεγάλες ζακέτες, oversize. Είναι αυτή εδώ, τη βάλαμε πίσω για να τη δείτε ολόκληρη. Γιατί αν τη φόραγα εγώ, καταλαβαίνετε δεν μπορούσα να πλέξω με τόση ζέστη. Γιατί ακόμα έχει ζέστη. Όταν θα δείτε το βίντεο, δεν θα έχει ζέστη, αλλά τώρα έχει ζέστη. Λοιπόν, είναι με το καινούριο νήμα της Honey Brand, το Soho. Ένα πραγματάκι μόνο θα σας πω για αυτό το νήμα. Αποφάσισα και ερωτεύτηκα τα νήματα πλεκτικής με αυτή τη νέα παραγωγή της Honey Brand. Δεν θα πιστεύετε πόσο ωραία πλέκεται. Είναι ακριβώς έτσι όπως το ήθελα. Είναι με βελονάκι, βελόνες 5-6 κανονικά για να κάνουμε μια ωραία μπλούζα ζακέτα, εξάρια ας το πούμε με πεντάρι, και είναι ντράλον ακριλικό, έχει σημασία σημειώστε το, και 10% μαλλί γουλ. Είναι ο ιδανικός συνδυασμός για μένα για να φτιάξουμε το τέλειο ρούχο, εσάρπα, κασκόλ, φόρεμα ακόμα ενώ κάτι μακρύ, παλτό αν θέλουμε, ένα σκουφί, τα πάντα. Είναι ένα νήμα που θα το ερωτευτείτε όπως και εγώ. Σήμερα θα το δούμε λοιπόν σε αυτή την oversize ζακέτα. Τι σημαίνει λοιπόν αυτή η oversize που είναι φέτος πολύ στη μόδα αυτά τα στυλ? Καταρχήν είναι για αρχάριες. Σας έχω βρει το πιο εύκολο σχέδιο. Φανταστείτε θα πλέξουμε ένα ορθογώνιο κομμάτι που θα έχει μικρές διαφορές αν θα πλέξετε απλά το small, το medium, το large ή το extra large. Τα επόμενα βήματα, και καθίστε για να σας το δείξω στο έτοιμο για να καταλάβετε τι θα βλέπετε μετά. Το πρώτο κομμάτι που θα πλέξουμε μαζί είναι αυτό. Ένα ορθογώνιο κομμάτι. Δεν σας λέω ακόμα μήκη και μεγέθη γιατί εδώ είναι το medium, αλλά θέλω να σας πω γενικά τι θα κάνουμε. Εδώ λοιπόν το επόμενο βήμα μας θα είναι να διπλώσουμε με αυτόν τον τρόπο, έχω τα marker, αυτό εδώ, το πάω γρήγορα για να το καταλάβετε. Να αφήσουμε κενό για τα μανίκια, προσέχτε εδώ, για τον καρπό μας δηλαδή, εδώ θα ράψουμε, και το επόμενο βήμα θα είναι να πλέξουμε εδώ περιμετρικά και πάλι πίσω το υπόλοιπο κομμάτι της ζακέτας. Και τι μένει μετά? Μόνο αυτό εδώ το κομμάτι. Δείτε το, αυτό, η μανσέτα που λέμε. Αυτά τα τρία βηματάκια και είμαι σίγουρη ότι θα το κάνει και το πιο αρχάριο κορίτσι, ειδικά με την νηματάρα Soho. Λοιπόν, πάμε να το δούμε λιγάκι θα χρειαστούμε. Καταρχήν, για την oversize θα χρειαστούμε ανάλογα το μέγεθός μας 9 με 12 κουβαράκια των 100 γραμμαρίων νήμα Soho της Honey Brand. Θα χρειαστούμε ένα βελονάκι εδώ νούμερο 8 για την oversize, όπως λέει θα το πλέξουμε πολύ μεγαλύτερο για να μου βγει αυτό το fluffy ωραίο αποτέλεσμα. Θα χρειαστούμε λίγα marker, μία μεζουρίτσα, μία βελόνα μπετονιά και ένα ψαλίδι. Και έτοιμα τα υλικά του. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε μαζί. Τα αφήνω στην άκρη, θα αφήσω ένα ωραίο κουβαράκι εδώ και το βελονάκι μου. Να το ανεκτήμητό μου, το όμορφο. Λοιπόν, πάμε, μ' αρέσει να παίρνω την άκρη από μέσα στα νήματα πλεκτικής, βλέπετε, με αυτόν τον τρόπο και όχι απ' έξω. Θα βγάλω και το σχέδιο και εδώ έχουμε να πούμε 2-3 πραγματάκια. Καταρχήν, πάμε να δούμε νούμερα. Πάμε να δούμε νούμερα λίγο. Λοιπόν, εγώ θα σας πω τα μεγέθη όπως βγαίνουν για αυτή την oversize ζακέτα. Η συγκεκριμένη oversize ζακέτα μπορεί να γίνει σε μήκος λίγο πιο κάτω από το μπισινούλι μας. Όχι πιο μακριά, προσέχτε το. Έχει σημασία αυτό. Για το small λοιπόν μέγεθος θα κάνουμε αυτό το παραλληλόγραμμο κομμάτι που σας έδειξα πριν, 1 μέτρο, και ύψος 67 εκατοστά. Τα θυλάκια που θα βάλετε θα είναι 100. Για το medium που είναι και αυτό εδώ είναι 1/12 εκατοστά το πλάτος, που εδώ για να το καταλάβετε το πλάτος είναι αυτό, εδώ. Και 70 εκατοστά το ύψος και θα βάλουμε 120 θυλάκια.
large extra large είναι 125 εκατοστά πλάτος και 76 το ύψος που θα πλέξουμε και ξεκινάμε με 134 θυλάκια. Για τα XX 2 και 3 large είναι 1,36 το πλάτος εκατοστά και 83 εκατοστά το ύψος που θα πλέξουμε και θα βάλουμε αρχικά 148 θυλάκια. Το επόμενο που θέλω να σας πω, θα βάλουμε γενικά ζυγό αριθμό, όπως ακούσατε σε όλα τα μεγέθη που είπα σε θυλάκια, συν 4. Ένα άλλο κολπάκι που καλό είναι να σας το πω για τις αρχάριες ειδικά, αν νομίζετε ότι το 1 μέτρο πλάτος και το 1,12 στο medium πάλι πλάτος είναι μικρό, κάντε και ένα κολπάκι. Ακούστε. Απλώστε το ένα χέρι από εδώ, το άλλο χέρι από εδώ και μετρήστε μου εδώ, πίσω πλάτη και εδώ, πόσα εκατοστά είναι σε εσάς. Και ειδικά αν τη θέλετε λίγο χαχούλικη, θα δείτε ότι αυτό το μήκος θα σας βγει ακριβώς χαχούλικη. Το ύψος μπορείτε να τα αλλάξετε σε όλα τα μεγέθη από 3 έως 5 εκατοστά λίγο παραπάνω. Μη μου το κάνετε πιο μακρύ, γιατί δεν θα βγει ωραίο εδώ στον καρπό, στο χεράκι. Εντάξει, αυτό. Άρα αλλάζουμε το φάρδος αν θέλουμε, κάπως, δεν αλλάζουμε πολύ το ύψος. Πάμε τώρα σε ένα δείγμα που θα σας κάνω εγώ, που θα βάλω 12 θυλάκια και όχι 120 που είναι το medium. Και για να σε εξηγήσω λίγο, εμένα το medium μου είναι στο όριο, δηλαδή αν θες να τη φοράς λίγο πολύ loose, πολύ έτσι oversize, κάντε ένα large ρε παιδιά να το ευχαριστηθείτε, έτσι να είναι ολόκληρη επάνω σας, ξέρετε τώρα ποιες λέω. Λοιπόν, πάμε. Ανοίγω το νήμα μου και θα κάνω όπως σας είπα ένα δείγμα με 12 θυλάκια συν 4. Ζυγό αριθμό λοιπόν συν 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Προσέχτε, εδώ θα βάλω ένα μάρκερ. Μετρήστε μου στην αρχή ότι τα βάζετε σωστά και θα σηκώσω άλλα 4. 1, 2, 3, 4. Αν δείτε και το σχέδιο που θα σας δώσουμε, έχουμε λοιπόν 12 ζυγό αριθμό λοιπόν, συν 4 στον αέρα. Τι θέλω, ξεκινάμε απευθείας στην πλέξη. Θα μου μετρήσετε 4, 1, 2, 3, 4 που βάλαμε και αυτό είναι το πρώτο από τα θυλάκια που είναι στο πλεχτό, που θα το μετρήσουμε σαν πέμπτο. Θα πάμε λοιπόν και θα δημιουργήσουμε στο επόμενο εδώ, στο έκτο από την αρχή δηλαδή, στο προτελευταίο αλλιώς του πλεχτού μας, ένα μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, αφήνω αυτό που είναι το πέμπτο και πάω εδώ. Έχει σημασία αυτό που σας λέω. Και ολοκληρώνουμε ένα μονό ποδαράκι. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Αφήνουμε το επόμενο άπλεκο εδώ και πάω στο επόμενο εδώ και πλέκω πάλι ένα μονό ποδαράκι. Όχι εδώ, στο επόμενο εδώ. Αφήνουμε ένα άπλεκο. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Ένα άπλεκο, πάμε στο επόμενο. Συγγνώμη. Άπλεκο στο επόμενο εδώ. Πήγα 2 παρακάτω. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Ένα άπλεκο, πάμε στο επόμενο. Πλέκω με βελονάκι νούμερο 8. Ένα άπλεκο και μονό ποδαράκι στο επόμενο. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Άπλεκο και πάμε εδώ στο τελευταίο και κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Θα έχετε και το σχεδιάγραμμα ούτως ή άλλως. Όπως λέει και το σχέδιό μου, σηκώνω 3 γαϊτανάκια στον αέρα, ολοκληρώσαμε την πρώτη σειρά.
Σηκώνω 3 γαϊτανάκια στον αέρα για να προχωρήσω στη δεύτερη σειρά. Γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε. Θα κάνουμε, έχουμε δημιουργήσει αυτή τη στιγμή κάποιες τρυπούλες, τις βλέπετε. Θα πάω και θα δημιουργήσω το πρώτο μονό ποδαράκι στη δεύτερη τρυπούλα. Παίρνω νήμα, αφήνω την πρώτη τρυπούλα εδώ και πάω στη δεύτερη και ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι. Βλέπετε, πλέκω πολύ χαλαρά γιατί το θέλω πολύ φλάφι το πλεχτό μου. Θα πάω τώρα και θα ολοκληρώσω ένα δεύτερο μονό ποδαράκι στην πρώτη αυτή τρυπούλα που αφήσαμε. Παίρνω νήμα και πάω πίσω εδώ και ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι. Συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο, επανάληψη. Πάμε, παίρνουμε νήμα, πάμε εδώ, δεν πάτε εδώ, εδώ. Αφήνετε δηλαδή μία τρυπούλα πάλι και ολοκληρώνετε μονό ποδαράκι. Το δεύτερο μονό ποδαράκι θα γίνει πάλι σε αυτό που αφήσαμε, εδώ, την τρυπούλα. Κάνουμε δηλαδή σταυρωτά μονά ποδαράκια. Πάμε τώρα. Πάλι μονό ποδαράκι, όχι εδώ, εδώ. Βλέπετε, σε αυτή την τρυπούλα. Παίρνω νήμα. Ξαναπαίρνω νήμα και πάω πίσω εδώ και ολοκληρώνω πάλι ένα μονό ποδαράκι. Φεύγει πανεύκολα το νήμα και η πλέξη. Λοιπόν, εδώ πάλι θα πάω, όχι εδώ, εδώ, για να ολοκληρώσω το καινούριο ζευγαράκι σταυρωτών. Εδώ. Πάω πάλι πίσω. Λοιπόν, και πάμε να δούμε εδώ στο τέλος. Έχουμε ακόμα ένα ζευγαράκι, το βλέπετε? Τρυπούλα που να αφήνουμε και πάμε εδώ. Παίρνω νήμα, πάμε στην τελευταία λοιπόν τρυπούλα. Ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι. Παίρνω πάλι νήμα και πάω πάλι πίσω εδώ για να ολοκληρώσω ένα νέο μονό ποδαράκι. Βλέπετε? Βγαίνουν σταυρωτά. Πάμε να δούμε πώς θα κλείσουμε και έτσι θα κλείνουμε κάθε σειρά που έχει τα σταυρωτά, τα μονά ποδαράκια. Εδώ στην αρχή είχαμε σηκώσει τα 4, το θυμάστε? Αυτό είναι το πρώτο του πλεχτού, άρα έχουμε 1, 2, 3 εδώ. Θα πάτε στο τρίτο λοιπόν θυλάκι, από αυτά που είχατε σηκώσει στον αέρα. Δεν θα μετρήσετε αυτό που είναι το πρώτο του πλεχτού. 1, 2, 3 και θα ολοκληρώσετε ένα μονό ποδαράκι εδώ, μέσα. Εδώ. Να το. Βλέπετε? Και αρχίζει και στρώνει το πλεχτό μας. Η επόμενη σειρά λοιπόν τώρα. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και όλη μας η σειρά εδώ είναι από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Μπαίνω δηλαδή σε ολόκληρο το θυλάκι και ολοκληρώνω ένα άριχτο. Εδώ, πιάνουμε όλο το θυλάκι, τα δύο. Ελπίζω να φαίνεται καλά με το νήμα που είναι μπλε. Εδώ. Μετράτε κιόλας αν μπορέσετε στις πρώτες σειρές, αν και θα έχετε πολλά θυλάκια, και γιατί μιλάμε για 100, 120 θυλάκια, 134, προσέχτε από την αρχή να μην κάνετε λάθος, γιατί θα πρέπει να μετρήσετε πολλά για να βρείτε το λάθος, με αυτή την έννοια. Κάνουμε και εδώ το τελευταίο μας, βλέπετε, που είναι εδώ, πάντα θα κάνετε, εδώ θα κάνουμε ένα άριχτο, που είναι τα 3 που σηκώσαμε στον αέρα. Πάτε εδώ στο πρώτο, με προσοχή στην αρχή θα σας δυσκολεύει γιατί είναι μεγάλο το βελονάκι εδώ.
στη μέση και κάνουμε ακόμα ένα άριχτο. Η επόμενη μας σειρά τώρα είναι πάλι η επανάληψη της πρώτης, αλλά να τη δούμε άλλη μια φορά, δεν είναι ακριβώς ίδια. Σηκώνουμε 4 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4. Θέλω να προσέξετε τώρα κάτι εδώ. 1, 2, 3, 4 και έχουμε μετά το πρώτο και το δεύτερο. Εσείς λοιπόν δεν θα πλέξετε ούτε στο πρώτο ούτε στο δεύτερο. Στη σειρά θα βλέπετε 1, 2, 3, 4, 5, 6. Θα πάτε εδώ στο 7ο από το βελονάκι σας, στο τρίτο δηλαδή του πλεχτού. Και εκεί θα ολοκληρώσετε ένα μονό ποδαράκι. Βλέπετε? Εδώ. Πάμε. 1, 2 του πλεχτού, πάω στο τρίτο του πλεχτού. Παίρνω νήμα και μπαίνω εδώ. Και ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι. Κάνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, αφήνω το επόμενο άπλεκο εδώ και πάω εδώ στο μεθεπόμενο. Αυτό άπλεκο στο επόμενο. Και κάνω πάλι ένα μονό ποδαράκι. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Αφήνω ένα άπλεκο, πάω στο επόμενο. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Ένα άπλεκο, πάω στο επόμενο και ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι. Γαϊτανάκι στον αέρα. Ένα άπλεκο, πάω στο επόμενο και κάνω ένα μονό ποδαράκι. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Εδώ λοιπόν κοιτάξτε λίγο, μένει ένα κατά τα μάτια σας. Θέλω να προσέξετε, πάντα θυμάστε σε αυτό το πλεκτό έχουμε και εδώ στην άκρη ένα θυλάκι. Τι θα κάνουμε λοιπόν τώρα, αφήνουμε άπλεκο αυτό και κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Προσέχτε εδώ στο νεύρο, εδώ είναι το θυλάκι, το βλέπετε? Και πάμε εδώ στο πλάι, στο νεύρο που φαίνεται και ολοκληρώνουμε το τελευταίο μονό ποδαράκι. Εδώ. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε άλλη μία σειρά που είναι επανάληψη αυτή τη στιγμή των σταυρωτών μονοποδαράκι για να το δείτε άλλη μία φορά. Σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2, 3, γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε τώρα. Κανονικά, ό,τι κάναμε. Αφήνουμε την πρώτη τρυπούλα, πάμε στην επόμενη. Μπαίνουμε εδώ και ολοκληρώνουμε ένα μονό ποδαράκι. Πάμε πίσω πάλι στην τρυπούλα, εδώ. Και ολοκληρώνουμε το επόμενο μονό ποδαράκι για να γίνει το σταύρωμα. Δεν μπαίνω εδώ που είναι μπροστά μου, πάω στην επόμενη, αυτή που δεν έχει μπει κανένα μονό ποδαράκι. Βλέπετε, όχι εδώ, εδώ. Μονό ποδαράκι πίσω. Δεν θα το πιστεύετε πόσο ωραία πλέκεται αυτό το νήμα. Και πίσω. Και όπως είπαμε εδώ στο τέλος, κάνουμε άλλο ένα μονό ποδαράκι, είναι τα 3 και πάμε εδώ πάνω στο κεφαλάκι από το τρίτο. Λοιπόν, δείτε λιγάκι τι έχουμε κάνει, μικρό το κομμάτι, αλλά πολύ ωραίο. Τι γίνεται τώρα εδώ, τι γίνεται εδώ. Αυτή τη στιγμή επαναλαμβάνουμε αυτό που φτιάξαμε τις τελευταίες σειρές. Δηλαδή,
τα μονά ποδαράκια που αφήναμε ένα κενό, ακριβώς έτσι όπως ξεκινάω και τελειώνω, τη σειρά με τα σταυρωτά μονά ποδαράκια και μία σειρά ακόμα με άριχτα που είναι εδώ αυτή τη στιγμή να γίνει επάνω. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο μέχρι να φτάσει το πλεκτό μας ύψος 70, 67, 70, 76 ή 83, ανάλογα το μέγεθος που εσείς φτιάχνετε. Ή να σας πω και κάτι, αυτό είναι το ύψος του πλεκτού, δηλαδή το μήκος του. Άρα αν θέλετε λίγο ακόμα μπορείτε, 3-5 εκατοστά, όχι παραπάνω. Πάμε, λέτε, στο επόμενο στάδιο. Εσείς ζητήστε και το σχέδιο από μας, θα σας βοηθήσει, είμαι σίγουρη, η πλέξη είναι πανέμορφη, το νήμα πλέκεται φανταστικά, ειλικρινά σας μιλάω, είμαι τόσο χαρούμενη γι' αυτό. Και πάμε να δούμε σε κανονικό τι έχουμε πλέξει εδώ. Εδώ λοιπόν είναι το medium που έχουμε βάλει 120 θυλάκια για αρχή, για να φτάσουμε το 1,12 και το ύψος μας είναι 70. Αυτό είναι το ύψος. Δεν σας λέω πόσες σειρές, γιατί πραγματικά στα πλεκτά αλλάζει χέρι με χέρι. 70 εκατοστά υπολογίστε εσείς, που θα είναι το ύψος που έχω από εδώ μέχρι, όπως είπαμε, κάτω από το πισινούλι μας. Όπως δείτε εδώ έχω βάλει κάποια μάρκερ. Ποιος είναι ο λόγος? Θέλω να μου διπλώσετε το πλεκτό. Βλέπετε, οι σειρές μετριούνται. Κάπου έχει το κενό, κάπου είναι το άριχτο, τα μονά ποδαράκια που δημιουργούν τις τρυπούλες. Εδώ λοιπόν, ωραία, θα μου διπλώσετε το πλεκτό και θα βρείτε τη μέση του στο δικό σας. Καλύτερα να τελειώσετε το πλεκτό σας, κάτι άλλο που θέλω να σας πω, με τις τρυπούλες, με τα μονά ποδαράκια. Όπως ξεκινήσαμε, το ίδιο να τελειώσουμε. Και θα δείτε ότι αυτές θα χρησιμεύσουν και για το επόμενο βήμα, γι' αυτό το λέω. Εντάξει, τελειώνουμε λοιπόν με τις τρυπούλες στο πλεκτό μας, όσο μακρύ κι αν είναι. Βρίσκω εδώ λοιπόν το κέντρο και βάζω ένα μάρκερ από εδώ. Προσέχω στην ίδια σειρά να βάλω και από την άλλη πλευρά, να είναι η ίδια σειρά. Και το ανοίγω. Προσέχτε τώρα. Το βάλω από εδώ που είναι η μέσα του πλευρά. Είναι η μέσα του πλευρά και το ξέρω γιατί έχει και τα κομμάτια από το νήμα που ενώνουμε. Βλέπετε, ας πούμε εδώ είναι ένα που έχει ενωθεί. Πάμε. Να πιάσετε και θα κάνετε αυτό ακριβώς εδώ. Εδώ. Έχει έρθει η ώρα να φτιάξουμε τα μανίκια για αυτή την όμορφη και εύκολη ζακέτα. Εδώ λοιπόν θα χρειαστεί να βάλουμε νήμα στη βελόνα μπετονιά και θα χρειαστείτε και τη μεζούρα. Τι θέλω τώρα από εσάς? Θα αφήσουμε, θα πάρω αυτό το κομμάτι να το βλέπετε καλύτερα. Καθίστε να το βάλω αυτό εδώ να είναι έτοιμο. Μπορείτε εδώ να πάρετε και μεταλλική. Τα νήματα ενδείκνονται. Αυτά που είναι ακριλικά, μάλινα και η μεταλλική η σακοράφα ενδείκνεται. Εμένα μου αρέσει η βελόνα μπετονιά, να σας πω την αλήθεια. Θα κόψω λίγο το νήμα γιατί δεν το χρειάζομαι τόσο μακρύ. Και πάμε. Λοιπόν, θα αφήσετε περίπου, εδώ θα ράψουμε σε αυτό το σημείο και εδώ θα αφήσουμε ανοιχτό για να δημιουργηθεί το μανίκι και μετά η μανσέτα. Για το small medium περίπου 13 εκατοστά χωρίς να το αφήσουμε ανοιχτό είναι καλό. Για το large είναι περίπου στα 15 εκατοστά, 2 εκατοστά παραπάνω και για τα XL καλό είναι να πάμε στα 20 περίπου για να είναι έτσι και πιο χαχούλικο και πιο ωραίο. Τι κάνουμε λοιπόν? Θα βάλω πάλι ένα μάρκερ στο περίπου. Εγώ θα το αφήσω στα 13 εκατοστά εδώ. Θα πιάσω τη μία πλευρά και την άλλη από εδώ. Θα αφήσω αυτό λοιπόν εδώ βλέπετε κενό και θα ράψω το υπόλοιπο για να προχωρήσει το πλεκτό μου στα επόμενα βήματα. Είμαι από την ανάποδη, είμαι από την καλή εδώ. Που σημαίνει η ανάποδη μου είναι από εδώ. Προσέχτε το και αυτό, αν και δεν θα φαίνεται, μη στεναχωριέστε. Βάζω λοιπόν, αφήνω λίγο νήμα μήπως χρειαστεί. Περνάω κάπου εδώ, να στερεωθεί για αρχή. Και ξεκινάω και μπαίνω από μέσα λίγο του πλεκτού. Είναι με τον ίδιο τρόπο που ενώνουμε και τις τσάντες. Έχουμε δει πολλά βίντεο, άρα μη μου στεναχωριέστε. Πάω λίγο χιαστή. Ξεκινάω με αυτόν τον τρόπο λοιπόν. Τι μαλακό που είναι. Τι όμορφο νήμα είναι αυτό ρε παιδιά. Αλήθεια, έχω τρελαθεί. Ή μου έχει λείψει να πλέξω κάτι που έχει να κάνει με ρούχο. Όλο τσάντα, όλο τσάντα. Λοιπόν, εδώ λοιπόν θα προχωρήσετε με αυτόν τον τρόπο. Από αυτή την πλευρά
Ωραία, ωραία. Μέχρι το μάρκερ θα μου κάνετε το ίδιο ακριβώς και θα πάμε εμείς να προχωρήσουμε στο επόμενό μας βήμα. Για ελάτε να δείτε τι ράψαμε εδώ. Δείτε. Αυτό το κομμάτι λοιπόν εδώ, την άλλη πλευρά από εδώ και έτσι δημιουργήσαμε το κενό για να αρχίσουμε τη μανσέτα, το υπόλοιπο δηλαδή του μανικιού, γιατί στην ουσία το μανίκι είναι όλο αυτό εδώ. Λοιπόν, πριν το χαλάσω όμως, ακούστε, θέλω και κάτι άλλο να κάνετε τώρα έτσι που είναι ωραίο, στρωμένο και ωραίο. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο, τώρα που το πλεχτό κάθεται καλά εδώ, θα μου βάλετε ένα μάρκερ για το επόμενο βήμα που θα είναι το κολάρο, ο γιακάς, το επόμενο βήμα, αλλά βάλτε το τώρα για να ξέρουμε ακριβώς τι θα κάνουμε. Εμείς θα ξεκινήσουμε τώρα να κάνουμε εδώ τη μανσέτα μας. Λοιπόν, με το ίδιο το νήμα, θέλω να δείτε κάτι. Εδώ είναι τα 13 εκατοστά που είχα αφήσει για το medium μέγεθος. Δεν έχει σημασία πόσα θυλάκια έχουμε, γιατί στην ουσία δεν έχουμε θυλάκια σε αυτό το σημείο. Η μανσέτα γενικά σε αυτό το σχέδιο θέλουμε να βγει λιγάκι πιο στενή για να στέκεται εδώ και με την πλέξη που έχουμε επιλέξει σε αυτό το βίντεο θα δείτε ότι θα κάνει και λίγο σαν λάστιχο. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Εδώ θα πλέξουμε άρρηκτα και front post. Πάμε να το δούμε. Είμαστε εδώ, μπαίνουμε εδώ στο πρώτο άνοιγμα που δημιουργείται, εδώ, στερεώνουμε και πάμε. Πώς θα μετρήσετε τώρα τα θυλάκια? Είπαμε δεν έχουμε θυλάκια, εγώ θα σας πω εμπειρικά ότι για το medium είναι περίπου 28 άρρηκτα που θα γίνουν. Και θα κλέβουμε και λίγο που μπορούμε, γιατί αν βάλουμε σε όλες τις τρυπούλες θα βγει πιο μεγάλο. Εμείς θέλουμε λίγο να στενέψει για να στέκεται εδώ ωραία στο καρπό μας. Πάμε. Το πρώτο εδώ, το επόμενο θα το βάλω εδώ που έχει και από κάτω άρρηκτο. Μπαίνετε κάπου όπου μπορείτε για αρχή. Το επόμενο εδώ στη μεγάλη τρυπούλα θα βάλω 2 άρρηκτα. Στην επόμενη τρυπούλα που είναι μικρή θα βάλω 1 άρρηκτο. Εδώ που είναι η σειρά με τα άρρηκτα θα μπω κάπου που δεν έχει τρυπούλα και θα κάνω 1 άρρηκτο. Εδώ τώρα στην επόμενη μεγάλη τρυπούλα δεν θα πάω να κάνω 2 άρρηκτα γιατί είπαμε ότι θέλουμε να στενέψει λίγο. Θα πάω και θα κάνω 1 άρρηκτο. Με αυτόν τον τρόπο κλέβω, τρώω πόντους. Στην επόμενη τρυπούλα πάλι 1 άρρηκτο. Στο σημείο εδώ που ήταν τα άρρηκτα από κάτω η σειρά του πλεχτού μας πάμε κάπου μέσα, δεν έχει τρυπούλα, βάζουμε το βελονάκι και κάνουμε 1 άρρηκτο. Σε αυτή την τρύπα εδώ θα πάω να κάνω 2 άρρηκτα, μία θα κάνω 1 στη μεγάλη τρύπα, μία θα κάνω 2. Τι θέλω? Θέλω να φτάσετε και να έχετε ζυγό αριθμό από άρρηκτα. Σε αυτή την τρυπούλα θα βάλω 1 γιατί στην προηγούμενη έβαλα 2 και έτσι θα πάτε και θα μου ολοκληρώσετε 2 σειρές με άρρηκτα κυκλικά. Θα προχωρήσω εγώ λίγο, εδώ θα βάλω 2, θα κάνουμε 2 σειρές, κλείσιμο σε κάθε σειρά, θα γυρίσω όλο το πλεχτό μου για να δείτε και το κλείσιμο. Εδώ. Εδώ θα μπω 1. Ένα άρρηκτο. Σε αυτήν εδώ αφού μπήκα 1 στην προηγούμενη θα μπω 2. 1. 2 άρρηκτα. Εδώ 1 άρρηκτο. Και εδώ προσέχουμε λίγο, εδώ πάλι θέλει άλλο 1, το τραβάει δηλαδή το νήμα, θα το δείτε και εσείς πώς θα πηγαίνει. Και όπως έχουμε φτάσει εδώ κυκλικά, πάμε και κάνουμε ένα κλείσιμο, κλείνουμε τη σειρά μας, δηλαδή κανονικά. Μπαίνουμε εδώ στο πρώτο που φτιάξαμε, θα μπορούσα να βάλει και ένα μάρκερ. Κλείνουμε με ένα βουβό. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και συνεχίζουμε κυκλικά και μπαίνουμε πια στα φυλάκια που έχουμε και κάνουμε από 1 άρρηκτο
κυκλικά. Εδώ. Μετρήστε μου ότι έχετε ζυγό αριθμό από θυλάκια. Ναι, προσοχή. Εντάξει, αν έχετε κάνει και κάποιο λαθάκι, προσθέστε στο τέλος ένα. Ναι, θέλουμε ζυγό. Λοιπόν, προχωράω έτσι όλη τη σειρά αυτή με άριχτα για να προχωρήσω στην πλέξη μου. Λοιπόν, φτάσαμε και στο τέλος της δεύτερης σειράς με άριχτα. Εδώ είναι η αρχή μας. Πάμε λοιπόν, κλείνουμε κάθε σειρά. Εδώ, μπαίνω στο πρώτο θυλάκι, παίρνω νήμα, κλείνω με βουβό, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και σε αυτό το σημείο, δείτε το βλέπετε, αρχίζει το μανικάκι και τώρα θα αρχίσω την πλέξη front post και άριχτο για να δημιουργηθεί αυτό το σαν τύπου λάστιχο. Είπαμε θέλουμε ζυγό αριθμό σε θυλάκια, που αν για κάποιο λόγο αυτά που κλέψατε αφήσατε στην πρώτη σειρά άριχτα δεν σας βγήκανε, προσθέστε ένα, αφαιρέστε ένα, ξέρετε εσείς τώρα. Πάμε λοιπόν. Εδώ λοιπόν κάνω το πρώτο άριχτο εδώ που έκανα το βουβό. Και πάμε να δημιουργήσουμε το πρώτο front post. Παίρνω νήμα και πάω εδώ στην από κάτω σειρά. Εδώ, βλέπετε στον εύρο. Παίρνω, βγαίνω και ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι. Προσέχουμε αυτή τη στιγμή ποιο κάναμε front post. Πάμε στο επόμενο εδώ και κάνουμε ένα άριχτο. Και πάλι στο επόμενο ένα front post. Λοιπόν, παίρνω νήμα και πάω εδώ κάτω, βλέπετε στον εύρο που έχει από κάτω το θυλάκι, εδώ, στην από κάτω σειρά δηλαδή, και ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι. Αυτό είναι που μόλις έπλεξα, πάω στο επόμενο, κάνω ένα άριχτο. Και πάμε εδώ να κάνουμε πάλι ένα front post. Εδώ είναι το θυλάκι, πάω από κάτω στον εύρο και ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι. Έτσι λοιπόν ολοκληρώνουμε αυτή την πρώτη σειρά με ένα άριχτο και ένα front post. Και εφόσον έχετε βάλει ζυγό αριθμό από θυλάκια στην αρχή, η σειρά μας τελειώνει με front post. Αρχίζει με άριχτο και τελειώνει με front post. Εδώ, το τελευταίο. Πάμε πάλι. Κλείνουμε τη σειρά μας κανονικά εδώ στο πρώτο θυλάκι με βουβό. Εδώ. Σηκώνουμε ένα άριχτο στον αέρα και η επόμενή μας σειρά είναι σε κάθε θυλάκι από ένα άριχτο. Το πρώτο άριχτο το κάνουμε εκεί που κάναμε και το βουβό για να είναι ισομερές το πλεχτό μας. Άρα σε κάθε θυλάκι αυτή η σειρά από ένα άριχτο. Έχουμε πια κανονικά τα θυλάκια, τα βλέπουμε.
Άρα, οι μανσέτες, το υπόλοιπο δηλαδή των μανικών, είναι 2 σειρές με άριχτα στην αρχή, πάντα κλείσιμο σε κάθε σειρά, μία σειρά front post και μία σειρά άριχτα. Επανάληψη η σειρά με τα front post, η σειρά με τα άριχτα, μέχρι να φτάσουμε για small medium 12 εκατοστά ύψος, για large extra large από 12 μέχρι 15. Εσείς το βλέπετε κιόλας που σας αρέσει πόσο θέλει να είναι μακρύ. Ούτως ή άλλως μπορεί πια να δοκιμαστεί σιγά σιγά η ζακέτα μας. Μήπως να δούμε τώρα γύρω γύρω το κολάρο, το γιακά, πώς θα το φτιάξουμε. Είδατε τι εύκολο που το έχουμε κάνει. Είναι μια ομορφιά. Λοιπόν, εσείς θα μου ολοκληρώσετε και τα 2 εδώ μανίκια, μανσέτες, έτσι μέχρι το ύψος που είπαμε 12, 13 εκατοστά, 14 ανάλογα το μέγεθός σας. Τι κάναμε, βάλαμε 2 ωραία μάρκερ πριν, τα θυμάστε. Ήρθε η ώρα να φτιάξουμε το κολάρο, το γιακά. Εγώ στην έτοιμη το έχουμε κάνει 17 εκατοστά φάρδος. Δηλαδή, θα πλέξουμε από εδώ, θα προχωράμε μέχρι να φαρδίνει αυτό το κομμάτι 17 εκατοστά. Αν θελήσετε λίγο να κουμπώνει, αν θελήσετε λίγο να μπαίνει και μια ζώνη και να διπλώνει στη μέση σας, κάντε πιο φαρδί ακόμα. Πηγαίνετε στα 20 εκατοστά, πηγαίνετε στα 22, κάπου εκεί. Θα είναι ωραίο μέχρι εκεί. Πάμε όμως να ξεκινήσουμε. Τι κάνουμε. Αν θυμάστε, είχαμε τελειώσει το πλεκτό μας με τις τρυπούλες. Δηλαδή, με την πλέξη εδώ που είναι τα μονά ποδαράκια που αφήναμε κενό. 3 σειρές είναι η πλέξη μας. Να τα ξαναθυμηθούμε λίγο, να είμαστε σίγουροι. Πάμε. Η πλέξη μας είναι, πέρα από το πρώτο, είναι τα σταυρωτά μονά ποδαράκια, μία σειρά άριχτο, μία σειρά μονά ποδαράκια με κενό στη μέση άπλεκο. Αυτό. 1, 2, 3. Σταυρωτά, άριχτα, μονά ποδαράκια με κενό. Εκεί είμαστε κι εμείς. Εδώ είναι το κενό και τώρα θα ξεκινήσω. Σταυρωτά ποδαράκια, γύρω-γύρω. Σειρά άριχτα μετά από εδώ, γύρω-γύρω. Περιμετρικά εννοώ, έτσι, δεν πάμε εδώ. Και μετά πάλι σειρά με μονά ποδαράκια και κενό για να δημιουργήσω την τρυπούλα και να προχωρήσω. Είναι πανεύκολο. Θα τρελαθείτε πόσο εύκολο είναι. Πάμε σε αυτό εδώ το σημείο που έχω βάλει το μάρκερ. Άρα εγώ εδώ θα δημιουργήσω το πρώτο σταυρωτό, που σημαίνει εδώ είναι η τρυπούλα που θα μείνει στο σώμα, άπλεκη. Θα πάμε λοιπόν κάπου εδώ στο θυλάκι, μέσα στο νήμα, πριν τις τρυπούλες δηλαδή. Θα στερεώσω το νήμα μου. Και τι έλεγε η πλέξη μου, για να το δω, σηκώνω 3 γαϊτανάκια στον αέρα για να κάνω τα σταυρωτά. Άρα και εγώ εδώ θα σηκώσω 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3. Τι κάνουμε? Πρώτο μονό ποδαράκι, όχι στην πρώτη τρυπούλα, στην επόμενη. Όχι εδώ, εδώ. Πάμε. Πάει το πρώτο. Πάμε να ολοκληρώσω το δεύτερο. Παίρνω νήμα και πάω πίσω στην τρυπούλα που άφησα άπλεκη. Εδώ. Πάμε πάλι. Αφήνουμε αυτή, πάμε εδώ. Κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Ξανά μονό ποδαράκι πίσω για να σταυρώσουμε τα μονά ποδαράκια. Και προχωράει η ζωή τόσο ευχάριστη με το σόχο. Μα τόσο ευχάριστη. Νιώθω μια πολυθρόνα χρειάζομαι τώρα. Θυμάμαι τη γιαγιά μου, παιδιά, αυτή τη στιγμή, που είχε πιάσει τα νηματάκια και έπλεκε τα ωραία τα κασκολάκια και κάτι ωραίες δαντέλες πλέκανε τότε και αρχίζεις και θυμάσαι ό,τι χρειαστείς μέχρι να τελειώσουν τα 17 εκατοστά πλάτος. Μπαίνεις από τρυπούλα, κάνεις μονό ποδαράκι. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Ξεκουράζει. Έχουν δίκιο οι γιατροί που λένε ότι το πλέξιμο σου φέρνει ηρεμία, χαρά και ευεξία. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο λοιπόν προχωράμε περιμετρικά εδώ μέχρι το επόμενο μάρκερ. Επόμενη σειρά γυρνώντας το πλεκτό, ναι, σηκώνουμε ένα άριχτο, είναι η σειρά με τα άριχτα. Επόμενη σειρά γυρνώντας πάλι το πλεκτό είναι η σειρά με τα μονά ποδαράκια και ένα άπλεκο θυλάκι.
και φτάνουμε μέχρι 17 εκατοστά ή αν το θέλουμε είπαμε ακόμα πιο χαχόλικο, μπορούμε να φτάσουμε και 20 και 21. Τι γίνεται στο τέλος? Ακούστε, πολύ απλό. Πολύ απλό και μικρό μυστικό. Θα τελειώσουμε με μία σειρά άριχτα, που απλά η μία σειρά άριχτα θα είναι γύρω-γύρω κυκλικά και στο κάτω μέρος και έτοιμη. Η ωραία, η μεγάλη, η φανταστική, η oversize ζακέτα με το νήμα Soho είναι έτοιμη. Δείτε εδώ μια ομορφιά. Δείτε εδώ μια ομορφιά, θέλω να σας το δείξω κι ας είναι ανοιχτόχρωμο. Δείτε λιγάκι εδώ τι όμορφα που πέφτει ο γιακάς και πόσο ωραία. Δείτε τα μανίκια, αυτά που κάναμε, βλέπετε. Στέκεται ωραία στο χέρι. Θέλει και να τη βάλω. Να τη βάλω ρε κορίτσια, να τη βάλω. Και πιστεύω να μου κάθεται ωραία. Και να μην μου κάθεται δεν πειράζει, μεταξύ μας είμαστε, δείτε το. Η σειρά το άριχτο γύρω-γύρω, βλέπετε. Εδώ, η τελευταία. Ο γιακάς, αν το θέλετε ακόμα πιο μακρύ, εδώ είναι 17, είπαμε εκατοστά, αν το δείτε, φαίνεται από πού ξεκινάει. Εδώ στο ένομα. Βλέπετε είναι 17 εκατοστά για να ξεκινήσει ο γιακάς και φαίνεται την ανάποδα και το πλεχτό. Λοιπόν, δείτε το λιγάκι τι ωραία που στέκεται. Νομίζω είναι ένα medium. Εγώ θα ήθελα και large, να σας πω την αλήθεια. Μ' αρέσουν τα πιο χαχόλικα. Με το φόρεμα κιόλας και τη ζέστη έξω είναι φανταστικό. Λοιπόν, ήτανε η oversize ζακέτα. Soho νήμα. Είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Handybrand. Πηγαίνετε τώρα και δείτε το link και τα χρώματα. Παρακαλώ τώρα, κάντε και εγγραφή εκεί πάνω. Και σας περιμένω στο επόμενο βιντεάκι με τρέλα και πολύ δημιουργία. Φιλάκια, πολλά.